Τελικά κάνεις αυτό που ξέρεις να κάνεις ή αυτό που θέλεις να κάνεις? Γενικά ξέρεις τι θέλεις να κάνεις? Εγώ προσωπικά μέσα από αυτό που ήξερα να κάνω, έμαθα αυτό που ήθελα να κάνω. Συγκεκριμένα ήξερα να παρέχω άσκηση. Οπότε άνοιξα μία πλατφόρμα στην οποία θα παρήχα υπηρεσίες ευεξίας. Ωστόσο, μία πλατφόρμα είναι και μία επιχείρηση. Έτσι άρχισα να έρχομαι λίγο πιο κοντά στο επιχειρήν και να καταλαβαίνω πως η πραγματική μου κλίση είναι το επιχειρήν και η επιχειρηματικότητα. Μέσα από το Find Your Way, ειλικρινά βρήκα και εγώ τον δρόμο μου και έτσι αποφάσισα να κάνω και το μεταπτυχιακό μου πάνω στην καινοτομία και επιχειρηματικότητα για να κάνω πραγματικά σωστά αυτό για το οποίο έχω γεννηθεί. Εσύ έχεις κάνει αυτή την αναζήτησή σου? Πραγματικά κάνεις αυτό που θέλεις να κάνεις επαγγελματικά ή αυτό που έχεις μάθει και ξέρεις να κάνεις καλύτερα? Εγώ σε καλώ να αρχίσεις να παρατηρήσεις λίγο τον εαυτό σου, να δεις αν πηγαίνεις με όρεξη για δουλειά και αν κάνεις πραγματικά αυτό το οποίο σου αρέσει. Μπορεί για παράδειγμα να κάνεις μια δουλειά γραφείου και να παρατηρείς τον εαυτό σου ότι μπορεί να μην είναι αυτό το οποίο αγαπάς πολύ ή ξυπνάς με όρεξη για να πας στη δουλειά, αλλά βλέπεις πως έχεις πάρα πολύ καλή επικοινωνία με το προσωπικό. Αυτό ενδεχομένως να είναι ένα δείγμα ότι θα σου τέριαζε να σπουδάσεις HR για παράδειγμα και να διαχειρίζεσαι το προσωπικό σου ή το προσωπικό μιας εταιρείας. Τελικά, κάνεις αυτό που ξέρεις ή αυτό που πραγματικά θέλεις?